Στο ζώδιο του Ταύρου. Ο Ταύρος, το δεύτερο ζώδιο στον ζωδιακό κύκλο, ενσαρκώνει την ουσία της γήινης και αισθησιακής ενέργειας. Οι άνθρωποι που γεννήθηκαν στο ζώδιο του Ταύρου μεταξύ 20 Απριλίου και 20 Μαΐου είναι γνωστοί για τον δυναμικό τους χαρακτήρα και την αγάπη τους για τα όμορφα πράγματα. Κυβερνάται από την Αφροδίτη, τον πλανήτη της αγάπης και της ομορφιάς, και ο Ταύρος έχει μια έμφυτη αίσθηση αισθητικής και αναζητά την απόλαυση. Αυτό το γήινο ζώδιο βρίσκει γαλήνη στη σταθερότητα, τη ρουτίνα και την ηρεμία της φύσης. Η αξιόπιστη φύση τους καθιστά πιστούς συντρόφους και αξιόπιστους φίλους, πάντα παρόντες και ικανούς να προσφέρουν ακλόνητη αφοσίωση. Οι Ταύροι έλκονται συχνά από την τέχνη και εκφράζονται μέσα από τη ζωγραφική, τη μουσική ή τη μαγειρική. Η υπομονετική και μεθοδική τους προσέγγιση οδηγεί στην επιτυχία σε δραστηριότητες που απαιτούν ακρίβεια. Εξοπλισμένοι με ισχυρή αυτοεκτίμηση, οι Ταύροι προστατεύουν τον χρόνο και την ενέργειά τους και τα επενδύουν σε σχέσεις και δραστηριότητες που τους προσφέρουν αληθινή χαρά και ικανοποίηση. Είτε πρόκειται για την απόλαυση ενός εκλεκτού γεύματος, είτε για το να περιβάλλονται από όμορφα πράγματα, οι Ταύροι ξέρουν πώς να εκτιμούν τις απλές χαρές της ζωής. Ριζωμένοι στη δύναμη, ανακαλύψτε τα χαρακτηριστικά του Ταύρου. Οι Ταύροι χαρακτηρίζονται από την ακλόνητη αποφασιστικότητα και την πίστη τους. Όπως ο Ταύρος που συμβολίζει το ζώδιό τους, διαθέτουν μια εσωτερική δύναμη που τους επιτρέπει να ξεπερνούν τα εμπόδια με υπομονή και επιμονή. Η δυναμική τους παρουσία εμπνέει μια αίσθηση σταθερότητας και ασφάλειας στους γύρω τους, καθιστώντας τους αξιόπιστους φίλους και συντρόφους. Οι Ταύροι είναι βαθιά συνδεδεμένοι με τον υλικό κόσμο, εκτιμούν την ομορφιά της φύσης και βρίσκουν γαλήνη στις αισθησιακές απολαύσεις. Η ισχυρογνωμοσύνη τους, πηγή της δύναμής τους, μπορεί μερικές φορές να εκδηλωθεί ως ακαμψία. Δεν τους αρέσει να αλλάζουν γνώμη ή συνήθειες και προτιμούν το οικείο από το άγνωστο. Αυτή η απροθυμία για αλλαγή μπορεί να οδηγήσει σε εντάσεις στις σχέσεις και απαιτεί υπομονή και κατανόηση από τον σύντροφό τους. Ωστόσο, η αφοσίωση και η ανιδιοτέλειά τους καθιστούν στοργικούς συντρόφους που αφιερώνουν πολλή ενέργεια για να στηρίξουν και να προστατεύσουν τα αγαπημένα τους πρόσωπα. Η αγάπη τους είναι τόσο δυνατή όσο οι ρίζες μιας αιωνόβιας βελανιδιάς και αποτελεί σταθερή βάση για μακροχρόνιες σχέσεις. Η αγάπη ανθίζει. Οι ερωτικές σχέσεις του Ταύρου. Στον έρωτα, ο Ταύρος επιθυμεί βαθιές και ουσιαστικές σχέσεις, χτισμένες στην εμπιστοσύνη, την αφοσίωση και τις κοινές αξίες. Είναι αισθησιακοί εραστές που απολαμβάνουν τη σωματική επαφή, τις ρομαντικές χειρονομίες και την ομορφιά της οικειότητας. Η γλώσσα αγάπης του Ταύρου εκφράζεται συχνά μέσα από μικρές χειρονομίες και δώρα, δείχνουν τα συναισθήματά τους με τρυφερότητα και απτές αποδείξεις αφοσίωσης. Οι Ταύροι ανθίζουν σε σχέσεις όπου αισθάνονται ασφάλεια και εκτιμούν συντρόφους που είναι αξιόπιστοι, πιστοί και μοιράζονται την αγάπη τους για τα όμορφα πράγματα. Όταν ένας Ταύρος χαρίσει την καρδιά του, γίνεται ένας απίστευτα πιστός και στοργικός σύντροφος. Προσεγγίζουν τον έρωτα με πρακτικότητα και αναζητούν σταθερότητα και διάρκεια στις σχέσεις τους. Δεν διστάζουν να δεσμευτούν και ονειρεύονται συχνά μια ζωή γεμάτη αγάπη, θαλπορή και κοινούς στόχους. Η σταθερή τους παρουσία προσφέρει ηρεμία και ασφάλεια στη σχέση και δημιουργεί ένα ασφαλές λιμάνι όπου και οι δύο σύντροφοι μπορούν να εξελιχθούν. Είναι υπομονετικοί και συντρόφοι που είναι πρόθυμοι να αντιμετωπίσουν τις προκλήσεις και να καλλιεργήσουν τον δεσμό που τους ενώνει.